Γεια σας φίλοι μου. Είναι το πρώτο επεισόδιο της εκπομπής μου. Σε αυτό το επεισόδιο θα ασχοληθούμε με τη γλυπτική. Θα ήθελα να σας παρουσιάσω μερικά από τα γλυπτά μου, από τα έργα μου. Ελπίζω να σας αρέσει η γλυπτική. Είναι μια πολύ ωραία τέχνη. Και επίσης ελπίζω να σας αρέσει και η εκπομπή μου. Αυτά. Προχωράμε λοιπόν. Το πρώτο έργο, το πρώτο κομμάτι είναι αυτό εδώ. Ελπίζω να το βλέπετε καλά. Είναι πολύ κοφτερό από όλες τις πλευρές. Δεν είναι πουθενά λίο. Το ονομάζω μπάλα του ράγκμπι. Λοιπόν, επίσης να σας κάτι που δεν είπα είναι ότι σχεδόν όλα μου τα κομμάτια και τα έργα μου έχουν ένα κρυφό νόημα. Μέσα από αυτό λοιπόν εδώ θέλω να περάσω συμβολίζει ουσιαστικά την βιαιότητα και την αιματόχυση ενός τόσο βίαιου και αιματοχυμένου παιχνιδιού του ράγκμπι, και ουσιαστικά περνάει ένα αντιραγκμπικό μήνυμα. Ναι, ένα αντιραγκμπικό μήνυμα σε όλους τους φανς του. Το επόμενο κομμάτι που θα ήθελα να σας δείξω είναι αυτό εδώ. Είναι ακόμα πιο μικρό, ακόμα πιο δύσκολο. Ακόμα πιο δύσκολο να σκαλιστεί. Ατέλειωτες ώρες δουλειάς, έτσι. Όχι αστεία δηλαδή. Λοιπόν, το ονομάζω ρόδα ποδηλάτου. Και όπως βλέπετε είναι πολύ λίγο από τη μια πλευρά, αλλά από την άλλη είναι επίτηδες κακοφτιαγμένο και σαν επίτηδες να το έχει αφήσει κάποιος κάπως στην τύχη, να μην το έχει προσέξει πολύ. Επίσης δεν έχει και το τέλειο σχήμα για ρόδα ποδηλάτου. Φανταστείτε λοιπόν κάποιον άνθρωπο να κάνει ποδήλατο με μια ρόδα σαν αυτή, σε τέτοιο σχήμα. Ουσιαστικά αυτό λοιπόν το γλυπτό μου θέλει να περάσει, συμβολίζει λάθος, με συγχωρείτε λίγο. Θέλει να πει ότι όταν θες να κάνεις κάτι δεν μπορείς να το κάνεις τσαπατσούλικα, κακοφτιαγμένα και χωρίς να του δώσεις όλη σου την προσοχή. Και πρέπει να προσέξεις μέχρι και την τελευταία λεπτομέρεια. Αλλιώς δεν πρόκειται να καταφέρεις να κάνεις τίποτα και να φτάσεις πουθενά. Τα πάντα θέλουν κόπο. Το επόμενο γλυπτό μου είναι ουσιαστικά ένα γλυπτό μορφιάς, δεν έχει κάποιο τέτοιο μήνυμα. Το ονομάζω πέτρα από τον κήπο έξω από το σπίτι μου. Είναι ίσως το καλύτερο γλυπτό μου. Βλέπετε έχει πάρα πολλές λεπτομέρειες. Πάρα πολλές λεπτομέρειες. Δεν είναι πουθενά λίο. Είναι παντού κοφτερό. Δεν έχει καμιά ίσια γραμμή. Είναι παντού γωνίες. Ελπίζω ότι μοιάζει με πέτρα, γιατί αυτό είναι το ζήτημα σε ένα γλυπτό μορφιάς. Να μοιάζει με αυτό που θες να το κάνεις να μοιάζει. Είναι το αγαπημένο μου γλυπτό, μπορώ να πω, από άποψη ομορφιάς. Είναι επίσης το πιο δύσκολο γλυπτό μου, γιατί έχει πάρει την περισσότερη ώρα από οποιοδήποτε άλλο. Ελπίζω να σας αρέσει. Λοιπόν, αυτό ήταν το τελευταίο γλυπτό μου που θα ήθελα να παρουσιάσω. Κάπου εδώ τελειώνουμε το πρώτο επεισόδιο. Ελπίζω να σας άρεσε. Ίσως σε κάποιο άλλο επεισόδιο να ακολουθήσει και ένα tutorial γλυπτικής. Λοιπόν, από μένα γεια σας, και αν θέλετε μπορείτε να παρακολουθήσετε την εκπομπή μου μέσα από αυτό το κανάλι, Προβληματισμένοι Νέοι. Γεια σας.